Γεια σας. Είμαι ο Κορονίκος Αστέριος από το μυστικό γραφείο της Real Flex εδώ στη Λάρισα. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα κίνητο το οποίο βρίσκεται στην περιοχή του Αγίου Κωνσταντίνου. Πρόκειται για ένα διαμέρισμα τρίτου ορόφου, 85 τετραγωνικά καθαρά και έχει πολύ μεγάλη βεράντα, ατομικό λεβιτάκι αερίου, αλλά πάμε να το δούμε.